Όπως είδαμε και σε προηγούμενο βίντεο, το Magic the Gathering είναι χωρισμένο σε δύο μεγάλα formats, το Constructed και το Limited. Το τελευταίο είναι και αυτό που θα αναλύσουμε σήμερα. Το Limited είναι το format όπου προσπαθούμε να φτιάξουμε την τράπουλά μας με πιο περιορισμένο αριθμό καρτών, συνήθως πραγματικό χρόνο. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να παίξεις, αλλά και ταυτόχρονα να μαζέψεις κάρτες για τη συλλογή σου. Το ίδιο το format απαρτίζεται από δύο κατηγορίες, το Sealed και το Draft. Οι παρακάτω κανόνες ισχύουν και για τα δύο είδη. Μια limited τράπουλα πρέπει να περιέχει τουλάχιστον 40 κάρτες. Δεν υπάρχει μέγιστος αριθμός, αρκεί να μπορεί ο παίκτης να ανακατέψει χωρίς βοήθεια. Ο περιορισμός της τετράδας, δηλαδή να έχουμε μια κάρτα στο deck μας μέχρι και 4 φορές, δεν ισχύει στο limited. Ό,τι κάρτες δεν χρησιμοποιήσουμε στο deck μας μπορούμε να τις έχουμε στο sideboard, δηλαδή έξτρα κάρτες που μπορούμε μετά από ένα παιχνίδι να τις αντικαταστήσουμε ή προσθέσουμε. Τις basic lands τις προσθέτουμε στο τέλος και δίνονται σε κάθε event, οπότε δεν χρειάζεται να τις πικάρουμε αν και όποτε τις δούμε στην περίπτωση του draft. Η αναλογία στην τράπουλά σου καλό θα ήταν να είναι 23-17. Τι σημαίνει αυτό? 23 spells και 17 lands. Αν παίζουμε άγκρο τόσο μπορούμε να παίξουμε 1-2 λιγότερες lands και περισσότερα spells, ενώ αν παίζουμε πιο βαρύ deck μπορούμε να παίξουμε 18 lands. Από αυτά τα νούμερα, καλό θα ήταν να έχουμε περίπου 16 creatures, 5-6 removals και 1 με 2 άλλες κάρτες της επιλογής μας. Καλό είναι επίσης να έχουμε ένα δομημένο deck με καλό curve, δηλαδή να έχουμε spells που να μπορούμε να παίξουμε στον κάθε γύρο. Αν π.χ. φτιάξουμε μια τράπουλα με πολλά ακριβά spells, τότε έχουμε μεγάλες πιθανότητες να μην μπορούμε να παίξουμε έγκαιρα κάρτες είτε για να πιέσουμε τον αντίπαλο, είτε σαν απάντηση στις κάρτες του αντιπάλου. Και το ανάποδο. Αν έχουμε πολλά φθηνά spells, μπορεί να γίνουν ξεπερασμένα μετά από γύρους και να χρειαζόμαστε κάτι πιο δυνατό για να κερδίσουμε ή να μην χάσουμε. Εδώ είναι ένα τυπικό δείγμα για το curve. Καλό θα ήταν ένας νέος παίκτης να μην αποκλίνει και πολύ από αυτό. Για τους πιο έμπειρους παίκτες, το παραπάνω δείγμα διαφοροποιείται αναλόγως του format σε μικρό βαθμό. Και πάμε και στο ψωμί, το bread, ένα βοηθητικό tip που δεν είναι άσχημο να θυμάστε, αν και πλέον είναι λίγο ξεπερασμένο. Το B σημαίνει bombs, δηλαδή οι μπόμπες μας, οι κάρτες που είναι win condition, με λίγα λόγια, και χωρίς απάντηση θα μας κερδίσουν το παιχνίδι. Το R είναι για τα removals, τις κάρτες που αφαιρούν τα permanents, συνήθως του αντιπάλου. Το E σημαίνει evasion, εδώ έχουμε τερατάκια που μπορούν να περάσουν damage πιο εύκολα από τα υπόλοιπα, είτε με flying, είτε με menace, με trample, είτε δεν πεθαίνουν εύκολα, π.χ. indestructible, ή να γυρίσουν από το νεκροταφείο εύκολα κλπ. Το Α είναι για το aggro. Όταν δεν έχουμε ένα ξεκάθαρο πλάνο, πολύ δυνατές κάρτες ή βαριόμαστε να ασχοληθούμε με το deck building, τα άγκρο τερατάκια είναι μια καλή τακτική. Και τέλος το D που είναι το dirt, δηλαδή κάρτες που δεν αξίζει να συμπεριλάβουμε στο deck μας. Εδώ να προσθέσω, επειδή το Magic ανά τα χρόνια έχει εξελιχθεί και τα creatures έχουν γίνει δυνατότερα, θα βάζαμε ψηλά και τις value κάρτες. Με λίγα λόγια, εκείνες που είναι 2 για 1. Π.χ. ένα τερατάκι που μας τραβάει μια κάρτα ή βγάζει tokens ή είναι μαζί removal, discard, drain κλπ. Μελέτη. Καλό θα ήταν πριν πάμε να παίξουμε τις πρώτες φορές τουλάχιστον, να έχουμε κάνει μια σχετική έρευνα της έκδοσης στην οποία θα παίξουμε. Αν είναι γρήγορη ή όχι, ποιες είναι οι μπόμπες της, οι κάρτες που δεν αξίζουν, τα καλύτερα χρώματα κλπ. Σε κανονικά τουρνουά ή best of 3 στην αρένα, θα πρέπει να σκεφτούμε και τις καλές κάρτες που θα χρειαστεί να κάνουμε sideboard. Sealed. Σε αυτό το είδος του παιχνιδιού θα πάρουμε συνήθως 6 boosters και θα πρέπει να φτιάξουμε με τις κάρτες τους την τράπουλά μας. Ο καλύτερος τρόπος για να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη είναι να τα χωρίσουμε σε χρώματα στην αρχή. Έπειτα να δούμε ποια είναι τα πιο δυνατά μας χρώματα, να ελέγξουμε δηλαδή αν έχουμε καλές rares, uncommons και commons. Το πιο κλασικό είναι να φτιάξουμε μια διχρωμία, ίσως πλασάροντας ένα χρώμα ακόμα. Σε αυτό το σημείο θα δούμε ποιες κάρτες αξίζουν να τις πλασάρουμε. Αν έχουμε δηλαδή κάποια πολύ καλή κάρτα εκτός χρώματος που δεν είναι δύσκολο να την παίξουμε στα χρώματά μας. Οπότε βάζοντας μερικές lands από το splash χρώμα, επιλέγοντας κάποιες κάρτες συνήθως artifacts που θα μας βοηθήσουν να πάρουμε το χρώμα που θέλουμε χωρίς να έχουμε τραβήξει τις lands, είναι μια καλή τακτική. Σε κάποιες εκδόσεις μπορεί να παίζονται πιο εύκολα περισσότερα από 2 χρώματα. Είναι πιο αργό σαν format από το draft λόγω του ότι δεν επιλέγουμε εμείς τις κάρτες που υπάρχουν στα boosters, οπότε οι τράπουλες που φτιάχνουν οι περισσότεροι παίκτες είναι πιο balanced στο curve. Με απλά λόγια, τα decks είναι συνήθως mid-range. Draft. Σε αυτό το format, 8 παίκτες συνήθως θα κάτσουν γύρω από ένα τραπέζι, είτε πραγματικό είτε εικονικό, και θα πάρει ο καθένας τους 3 boosters με 14 κάρτες το καθένα. Αφού ανοίξουν ταυτόχρονα το πρώτο, θα επιλέξουν μια κάρτα από αυτό. Ό,τι περισσέψει θα το δώσουν στον αριστερό του. Αφού πάρουν από το δεξί του το επόμενο pack, θα κάνουν πάλι το ίδιο μέχρι να πάρουν την τελευταία κάρτα. Μόλις τελειώσουμε το πρώτο φακελάκι, θα συνεχίσουν την ίδια διαδικασία με το δεύτερο, αλλά με αντίθετη φορά. Τέλος, στο τρίτο φακελάκι θα ακολουθήσουν την αριστερόστροφη κατεύθυνση. Με αυτόν τον τρόπο θα καταλήξουν με 42 κάρτες. Αφού τελειώσουν αυτή τη διαδικασία,
θα πρέπει ο κάθε παίκτης να φτιάξει με τις κάρτες που μάζεψε την τράπουλά του. Το deck building μοιάζει αρκετά με αυτό του Shield, είναι συνήθως πιο εύκολο, καθώς ήδη οι παίκτες σκέφτονται το deck τους όσο πικάρουν τις κάρτες. Όμως όλη η μαγεία σε αυτό το format είναι το card picking. Εδώ συνήθως υπάρχουν τρεις διαφορετικές σχολές. Η πρώτη είναι το φορσάρισμα. Δηλαδή, είτε ξεκινάμε πριν τον draft να αποφασίσουμε τι θα παίξουμε, αν ξέρουμε καλά την έκδοση και γνωρίζουμε τα καλύτερα αρχέτυπα, ή αλλιώς θέλουμε να παίξουμε κάτι που απλά μας αρέσει, είτε βλέπουμε πρώτα τι θα ανοίξουμε, επιλέγουμε την καλύτερη κάρτα και αποφασίζουμε να μείνουμε πιστοί στο αρχέτυπό της. Μπορεί να μην καταλήξουμε με μεμονωμένες δυνατές κάρτες, αλλά το πιθανότερο είναι να έχουμε ένα δυνατό deck σαν σύνολο. Ωστόσο, χρειάζεται γνώση και εμπειρία για κάτι τέτοιο, αν δεν αποφασίσουμε να παίξουμε από την αρχή αυτό που απλά μας αρέσει. Η δεύτερη σχολή είναι αυτή που μένουμε για μεγάλο μέρος του πρώτου booster ανοιχτή και δεν παντρευόμαστε το πρώτο pick μας. Δηλαδή, βλέπουμε τις κάρτες, επιλέγουμε την πιο δυνατή και συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία μέχρι το τοπίο να ξεκαθαρίσει. Δεν είναι άσχημη τακτική, καθώς μας επιτρέπει να διαβάσουμε τα signals, τα σημάδια με λίγα λόγια από τους γύρω μας. Αν παραδείγματος χάρη δούμε ότι δεν περνάνε καλές κάρτες από ένα χρώμα, τότε πιθανό να το παίζουν αρκετοί παίκτες, οπότε το να μπούμε και εμείς σε αυτό το χρώμα δεν είναι και καλύτερη στρατηγική, ή ακόμα και να μείνουμε σε αυτό το χρώμα αν έχουμε ήδη μπει. Και σε αυτό το στυλ χρειάζεται κάποια γνώση, γιατί αν δεν ξέρουμε να αξιολογούμε καλά τις κάρτες, θα φτιάξουμε πιο αδύναμο deck. Σε αντίθεση με το προηγούμενο στυλ, ναι, μεν μπορεί να φτιάξουμε μια τράπουλα που θα είναι πιο αδύναμη σαν σύνολο, ωστόσο με δυνατές κάρτες, αλλά όχι μόνο αυτό. Αν οι περισσότεροι παίκτες ακολουθήσουν το φορσάρισμα, θα καταλήξουμε με ένα αρχέτυπο που δεν θα παίζουν οι άλλοι, οπότε ενδεχομένως να έχουμε και καλύτερες κάρτες για το συγκεκριμένο αρχέτυπο. Και τέλος, η ανάμειξη των παραπάνω σχολών. Επίσης, υπάρχει στο draft η έννοια του κοψίματος. Δηλαδή, είτε γιατί δεν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε μια πολύ δυνατή κάρτα, είτε γιατί θέλουμε ο διπλανός μας να μην έχει επιλογές σε χρώματα, διαλέγουμε μια κάρτα χωρίς να θέλουμε ή μπορούμε να την παίξουμε. Πριν συνεχίσουμε, να πω εδώ για άλλη μια λεπτομέρεια στο draft. Το wheeling. Είναι η διαδικασία στην οποία αφήνουμε σκόπιμα μια κάρτα και ελπίζουμε ότι θα μας γυρίσει την επόμενη φορά που θα περάσει στο ίδιο booster. Ίσως φανεί λίγο παράδοξο αυτό, αλλά αν θέλουμε μια κάρτα παραπάνω που πιστεύουμε ότι δεν πρόκειται να ξαναγυρίσει, μπορούμε να το ρίψοκινδυνεύσουμε. Τις περισσότερες φορές οι κάρτες που αφήνουμε ίσως έχουν χαμηλά στατιστικά ή είναι για συγκεκριμένα αρχέτυπα ή έχουν πάνω από 2 χρώματα ή είναι ακριβές σε μάνα κάρτες. Στην αρχή μιας έκδοσης υπάρχουν κάρτες που μοιάζουν πιο δυνατές από ό,τι καταλήγουν να είναι στην πορεία και προφανώς και το ανάποδο. Οπότε μην απελπίζεστε αν στην αρχή δυσκολεύεστε να αξιολογήσετε μια κάρτα. Δεν είστε εκεί μόνοι. Και μια μικρή αναφορά λίγο πριν το τέλος για το τι μπορούμε να παίξουμε στην αρένα από θέμα limited. Υπάρχει το Jump In, όπου εδώ μπορούμε να επιλέξουμε 2 μισά decks και να τα ενώσουμε για να φτιάξουμε ένα ολοκληρωμένο. Είναι καλό mode για κάποιον που δεν έχει εμπειρία, μιας και το κόστος για να παίξουμε είναι μικρό, αλλά και γιατί δεν κάνουμε εμείς τις πολλές επιλογές για το deck building. Επίσης υπάρχει το κλασικό Shield, όπου είτε μπορείς να παίξεις Best of 1, μια φορά με τον κάθε αντίπαλο δηλαδή, είτε Best of 3. Στη δεύτερη περίπτωση χρειάζεται προσοχή στο sideboard. Τέλος, υπάρχουν δύο βασικά είδη draft. Το Premier ή Traditional, που η διαφορά τους είναι πως το πρώτο είναι Best of 1 και υπάρχει ranking, ενώ το δεύτερο Best of 3 unranked. Και το δεύτερο είδος το Quick. Εδώ πικάρουμε τις κάρτες χωρίς χρόνο, ενώ πέρα από εμάς οι υπόλοιπες κάρτες διαλέγονται από bots. Είναι και αυτό Best of 1 και ranked επίσης. Αυτά από μένα προς το παρόν. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε κι άλλα παρόμοια, μπορείτε να κάνετε like, subscribe και comment. See you soon!